και για του λόγου το αληθές, για τους άπιστους θωμάδες, ότι το πισωδέρι δουλεύει το λιφτάκι του, παραθέτουμε αυτό το βίντεο. Η θερμοκρασία μας είναι -10. Και οι πρώτοι μας σνοουμπορντάδες, δυστυχώς σνοουμπορντάδες, εγκαινιάζουν το lift μας και χαλάνε το χιόνι μας. Δεν είναι σνοουμπορντάδες, Εμπρός γενναίοι μου, ξεκινήστε. Πάμε, το λέω. Άντε δικέ μου, μ' άκουσε να σε πάρω. Μισό λεπτό. Ας τον άλλον κάτω, ξεκίνα εσύ τώρα εδώ πέρα, εδώ γυρίζουμε βίντεο. Έφυγε! Έχουμε μια σαβούρντα εδώ. Τέλος.